Μία άλλη εικόνα που παρουσιάζουν τα συστήματα τροφής παγκοσμίως είναι ο έλεγχος. Ο έλεγχος της τροφής. Σύμφωνα με μία έρευνα των Barbieri et al. Το 2019, μας λέει λοιπόν ότι η βιομηχανοποιημένη γεωργία έχει αντικαταστήσει ποικίλες οικολογικές κοινότητες. Η μεγάλη παραγωγή και οι μεγάλες εταιρείες καλλιεργειών και της γεωργίας έχουν πατενταρισμένους πόρους, έχουν πολύ συγκεκριμένους τρόπους με τους οποίους παράγουν και καλλιεργούν την τροφή, οι οποίοι φυσικά χρειάζονται και τα ανάλογα αγροχημικά, χρειάζονται πάρα πολύ νερό, δεν είναι καθόλου φιλικά προς το περιβάλλον και φυσικά εκτοπίζουν και τους μικρούς παραγωγούς. Αυτή είναι μια φωτογραφία από τα είδη των καλαμποκιών που καλλιεργούνταν παλιά. Πλέον έχει μείνει ένα πολύ συγκεκριμένο που το ξέρουμε, είναι ένα πατενταρισμένο καλαμπόκι. Οι εταιρείες που ελέγχουν την τροφή στην Ελλάδα τις γνωρίζουμε και αυτές. Είναι πολύ γνωστές, Nestlé, Coca-Cola, Kellogg's κτλ. Ενημερώνω από τώρα ότι δεν θα έχουμε ερωτήσεις δυστυχώς, αλλά θα μπορείτε να βρείτε τη Μαρία, τη φίλη μας έξω, να ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Η Μαρία, την ευχαριστούμε πολύ, ήρθε από την Κρήτη για να μας δώσει την ομιλία της. Αρχικά να πούμε ότι έχει Masters in the Growth, Ecology, Economics and Policy. Είναι περιβαλλοντική ακτιβίστρια, πλέον γνωστή στην Κρήτη. Στο νησί. Και το θέμα της ομιλίας της είναι αποδυτικοποιώντας τα τροφικά μας πρότυπα. Διατροφικά μας πρότυπα. Είμαι κουρασμένος. Λοιπόν, ο λόγος σε σένα και αν το τρέξεις μπορεί να έχουμε 5 λεπτά για ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αρχικά ευχαριστώ πολύ τη διοργάνωση για την πρόσκληση, την υπομονή και την εμπιστοσύνη. Με συγχωρείτε για την καθυστέρηση. Δεν ξέρω τι χρόνο θα έχουμε. Εγώ λοιπόν είμαι η Μαρία Δανδουλάκη. Είμαι φοιτήτρια στο Αυτόνομο Πανεπιστήμιο της Βαρκελόνης. Αυτή τη στιγμή κάνω το μάστερς μου πάνω στην αποανάπτυξη και συγκεκριμένα στην έρευνα πάνω στα συστήματα τροφής. Αν τα πράγματα έβραναν καλώς, τώρα θα σας παρουσίαζα ένα μέρος της έρευνάς μου. Απλά και σε αυτό υπήρξαν διάφορες δυσκολίες. Οπότε τώρα θα μιλήσουμε γενικότερα για τα συστήματα τροφής και πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτά είναι τα στοιχεία μου εδώ. Έχω προσθέσει τα ερευνητικά με ενδιαφέροντα, αλλά τώρα με την έλλειψη χρόνου δεν θα τα αναλύσω. Τα πρόσθεσα γιατί θεώρησα ότι είναι σωστό να θέσω ένα πλαίσιο στο τέλος για τη συζήτηση. Στην σημερινή παρουσίαση θα περάσουμε από το παγκόσμιο στο ατομικό και από το τοπικό στο συλλογικό. Αρχικά να δούμε τι είναι ένα σύστημα τροφής. Τα συστήματα τροφής αποτελούνται από 4 βασικά στάδια. Εδώ το γραφικό μας έχει παραπάνω. Το πρώτο είναι η παραγωγή, το δεύτερο είναι η διανομή, το τρίτο η επεξεργασία των τροφίμων και το τέταρτο είναι η κατανάλωση από εμάς. Τα συστήματα τροφής παγκοσμίως περνάνε μια κρίση. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες. Αρχικά έχουμε και τον COVID, οι πόλεμοι, διακρατικές εξαρτήσεις, όπως για παράδειγμα είδαμε τώρα με τον πόλεμο, με την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, όπου είδαμε ότι πάρα πολλές χώρες οι οποίες εξαρτώνταν από την Ουκρανία και τη Ρωσία για την τροφή τους, για βασικά τρόφιμα, αυτή τη στιγμή έχουν έλλειψη, έχουν μεγάλες ελλείψεις και πολλές χώρες, όπως ας πούμε και χώρες της Αφρικής, κινούνται τώρα στα όρια της πείνας, όπως πάντα βέβαια, αλλά και εξαιτίας του πολέμου αυτό έχει ενταθεί. Οι διακρατικές αυτές εξαρτήσεις, αν θα έκανε εδώ ένα σχόλιο, μας δείχνουν ότι ίσως οι χώρες θα πρέπει σταδιακά να περνάνε στην αυτονομία τους στην τροφή. Τώρα, σχετικά με την πείνα παγκοσμίως, σύμφωνα με τα Ηνωμένα Έθνη, ο πληθυσμός μας αυξάνεται. Παρ' όλα αυτά, αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με την Action Against, 811 εκατομμύρια άνθρωποι υποσυτίζονται ή βρίσκονται στα όρια της πείνας. Ταυτόχρονα όμως, και αυτό είναι το σημαντικό, 1/3 της τροφής μας παγκοσμίως χάνεται ή πετιέται. Αυτό τι θα μπορούσε να σημαίνει? Έχουμε θέμα στην πραγματικότητα στον τομέα της παραγωγής ή συμβαίνει κάτι άλλο? Εδώ υπάρχει ένα γραφικό για το food waste και μάλιστα η χώρα μας είναι από τις πρώτες, πετάμε φαγητό. Οι παράμετροι που ανέφερα πριν, δηλαδή ο πόλεμος, οι εξαρτήσεις,
Η κρίση, για παράδειγμα, με την κρίση με τον COVID, είναι αυτές οι παράμετροι αρκετές για να προκληθεί, για να προκαλέσουν μια επιστηστική κρίση παγκοσμίως? Εδώ, λοιπόν, αναφέρω ότι όπως όλα τα συστήματα επηρεάζονται από την οικονομία, έτσι και τα συστήματα τροφής μας επηρεάζονται από το οικονομικό μας σύστημα, το οποίο δεν είναι άλλο από τον καπιταλισμό. Τα συστήματα καταπίεσης επίσης αλληλοσυνδέονται. Συνεπώς, οι κρίσεις συνδέονται μεταξύ τους. Υπάρχει, λοιπόν, αρκετή τροφή σε όλο τον πλανήτη, αλλά υπάρχει κάτι άλλο που κρύβεται πίσω, δεν διανέμεται σωστά. Με τον καπιταλισμό, λοιπόν, με το καπιταλιστικό οικονομικό σύστημα, οι ανισότητες εντείνονται και ταυτόχρονα, επειδή δεν έχουμε και σωστή διανομή ή κατανομή του πλούτου, έτσι και η τροφή δεν κατανέμεται σωστά. Τώρα, σχετικά με τη σύνδεση των συστημάτων τροφής και της κλιματικής κρίσης, με τον ίδιο τρόπο και η κλιματική κρίση συνδέεται με την επισιτιστική, όπως συνδέονται και όλες οι κρίσεις μεταξύ τους, και εντείνεται και η ίδια από το καπιταλιστικό οικονομικό σύστημα. Η κλιματική κρίση και ο καπιταλισμός εντείνουν και τα δύο μαζί την επισιτιστική κρίση. Τώρα, πώς απαντάνε οι παγκόσμιοι ηγέτες στην επισιτιστική κρίση? Συνήθως απαντάνε με πολιτικές οι οποίες δεν σέβονται τη γη και τους ανθρώπους. Έχουμε εντατικοποιήσεις, προτείνουν μάλλον εντατικοποιήσεις στον τομέα της παραγωγής, με περισσότερες και πιο δυσβάσταχτες για τη γη καλλιέργειες. Νέες τεχνολογίες, συνήθως πράσινες, έτσι τις ονομάζουν. Πράσινες επενδύσεις, λοιπόν, πράσινη ενέργεια και επιδοτήσεις με προσανατολισμό στους μεγάλους παραγωγούς. Οι μικροί παραγωγοί εδώ δεν βρίσκονται πουθενά. Συνήθως δεν έχουν καν την τεχνογνωσία, ούτως ώστε να αναλάβουν, να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε αυτό το σύστημα με την ομογενοποιημένη παραγωγή και με την αγορά που υπάρχει. Μία άλλη εικόνα που παρουσιάζουν τα συστήματα τροφής παγκοσμίως είναι ο έλεγχος. Ο έλεγχος της τροφής. Σύμφωνα με μία έρευνα των Barbieri et al. Το 2019, μας λέει λοιπόν ότι η βιομηχανοποιημένη γεωργία έχει αντικαταστήσει ποικίλες οικολογικές κοινότητες. Αυτό που συμβαίνει είναι το εξής. Η μεγάλη παραγωγή και οι μεγάλες εταιρείες καλλιεργειών και της γεωργίας έχουν πατενταρισμένους πόρους, έχουν πολύ συγκεκριμένους τρόπους με τους οποίους παράγουν και καλλιεργούν την τροφή, οι οποίοι φυσικά χρειάζονται και τα ανάλογα αγροχημικά, χρειάζονται πάρα πολύ νερό, δεν είναι καθόλου φιλικά προς το περιβάλλον και φυσικά εκτοπίζουν και τους μικρούς παραγωγούς. Αυτή είναι μια φωτογραφία από τα είδη των καλαμποκιών που καλλιεργούνταν παλιά. Πλέον έχει μείνει ένα πολύ συγκεκριμένο που το ξέρουμε, είναι ένα πατενταρισμένο καλαμπόκι. Οι εταιρείες που ελέγχουν την τροφή στην Ελλάδα τις γνωρίζουμε και αυτές. Είναι πολύ γνωστές, Nestlé, Coca-Cola, Kellogg's κτλ. Τώρα, σχετικά με την κλιματική κρίση και τα συστήματα τροφής, το σχόλιο που θα έκανα εδώ είναι το εξής, είναι αυτό που γράφω, ότι για πολύ καιρό η μείωση των εκπομπών αερίων ρήπων επικεντρωνόταν σε τομείς όπως οι μεταφορές, η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από ορυκτά καύσιμα και η βιομηχανία παραγωγής γενικότερα. Σύμφωνα με μια έρευνα όμως το 2020, προειδοποιηθήκαμε ότι αυτό δεν αρκεί για την επίτευξη των κλιματικών μας στόχων, κατά τους οποίους δεν πρέπει να υπερβούμε τους 1,5 βαθμούς Κελσίου. Κάτι άλλο χρειάζεται κάτι παραπάνω. Χρειάζεται να επεκταθούμε και σε άλλους τομείς πιο εντατικά, ούτως ώστε να δούμε τι συμβαίνει. Και σύμφωνα με μια δήλωση του Hans Heren, ο οποίος είναι μέλος του Διεθνούς Πάνελ των Ειδικών για τα Βιώσιμα Συστήματα Τροφής, η οποία είναι πολύ πρόσφατη, είναι τον Απρίλιο του 2022, αυτή τη στιγμή καμία κυβέρνηση δεν έχει στα σχέδιά της, στις εθνικές λοιπόν κλιματικές στρατηγικές της, να αλλάξει τα συστήματα της τροφής. Δίνει λοιπόν το πράσινο φως σε μία από τις πιο καταστροφικές βιομηχανίες παγκοσμίως. Επιπτώσεις των παγκόσμιων συστημάτων τροφής στα οικοσυστήματα, αλλαγές της χρήσης γης, μόλυνση υδάτινων και επικοινωνικών οικοσυστημάτων, διάβρωση του εδάφους, εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου από την κτηνοτροφία, που είναι και αυτή καταστροφική. Τα παγκόσμια συστήματα τροφής εκπέμπουν κατά μέσο όρο 30% από το σύνολο των αέριων ρήπων και η συμβολή τους αυξάνεται αν συνυπολογίσουμε την αποψήλωση των δασών και τις υπόλοιπες αλλαγές της χρήσης γης, που σχετίζονται φυσικά με τους τρόπους στους οποίους καλλιεργούμε την τροφή μας. Η παραγωγή της τροφής παγκοσμίως ευθύνεται για το περίπου 32%
της όξυνσης των εδαφών και το 78% του ευτροφισμού. Κάποιες από τις επιπτώσεις στα οικοσυστήματα. Τα παγκόσμια, λοιπόν, γεωργικά συστήματα χρησιμοποιούν περισσότερους σπόρους από ό,τι ο πλανήτης μας μπορεί να διαθέσει και παράγουν περισσότερα απόβλητα από όσο τα οικοσυστήματά μας μπορούν να αντέξουν. Και φυσικά κλιματική αλλαγή, όπως είπαμε και πριν, και εξαφάνιση της άγριας ζωής στον πλανήτη. Πώς θα χαρακτηρίζαμε τώρα το ρόλο της κτηνοτροφίας σε όλο αυτό? Με μία λέξη, καταστροφικό. 83% της καλλιεργήσιμης γης είναι βοσκότοποι ή περιοχές στις οποίες καλλιεργούνται σπαρτά, τα οποία χρησιμοποιούνται για την τροφή των ζώων. Η φωτογραφία εδώ δεν είναι τυχαία. Είναι βραζιλιανό κομμάτι του Αμαζονίου, το οποίο είναι αποψηλωμένο για την καλλιέργεια σόγιας, η οποία φυσικά τρέφει τα ζώα. Σε μια έρευνα του 2018, οι επιστήμονες διαπίστωσαν ότι τα διατροφικά μας πρότυπα αποτελούν έναν από τους κυριότερους παράγοντες που καθορίζουν τις εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου. Οι υψηλότερες συγκεντρώσεις βρίσκονται σε σενάρια με υψηλή κατανάλωση κρέατος, χαμηλότερες σε σενάρια τα οποία περιλαμβάνουν vegan διατροφές. Αποτελέσματα από την ίδια έρευνα έδειξαν ότι τα μόνα βιώσιμα σενάρια για τη μείωση των εκπομπών αέριων ρήπων στον πλανήτη είναι αυτά που παρουσιάζουν μηδενική αποψήλωση. Όπως καταλαβαίνετε, αυτό συνδέεται με αυτό που είπα πριν για την αποψήλωση των δασών. Επίσης, το άλλο πολύ σημαντικό που θεώρησα ότι έπρεπε να το αναφέρω είναι ότι η υψηλή αποδοτικότητα και οι εντατικοποιήσεις στον τρόπο παραγωγής τροφής, που είναι αυτά που συνήθως προτείνουν οι παγκόσμιοι ηγέτες, συμβάλλουν ελάχιστα σε αυτή τη μείωση των αέριων ρήπων που συνδέεται με την κλιματική αλλαγή. Εδώ είναι το γραφικό που υποστηρίζει το προηγούμενο. Ωραία. Και αυτή η έρευνα επίσης από το 2009 συνδέεται με την προηγούμενη. Είναι η έρευνα Climate Benefits of Changing Diet. Μας μιλάει λοιπόν για τα θετικά αποτελέσματα που προκύπτουν σχετικά με τις χρήσεις γης, σε σχέση με τις διατροφές. Η μείωση λοιπόν της έκτασης γης που χρησιμοποιείται για την τροφή μας, η μεγαλύτερη μείωση βρέθηκε στα σενάρια με τη vegan διατροφή, κατά την οποία οι βοσκότοποι μειώνονται κατά 100%, το οποίο είναι πολύ λογικό. Βέβαια, παράλληλα, σε ένα σενάριο στο οποίο όλος ο κόσμος θα ήταν vegan, ναι, οι βοσκότοποι μειώνονται, οπότε εκεί μπορεί να έχουμε αλλαγή στη χρήση της γης προς κάτι άλλο, όμως αυξάνονται τα food crops, δηλαδή τα σπαρτά αυτά που χρησιμοποιούμε εμείς για να τρώμε, γιατί και ο πληθυσμός αυξάνεται, οπότε χρειαζόμαστε περισσότερα από αυτά. Αυξάνεται λοιπόν εκεί σε ένα βαθμό η χρήση της γης, αλλά μειώνεται πάρα πολύ σημαντικά από τους βοσκότοπους. Τώρα, εδώ θα ήθελα λίγο να... Ήταν μια ερώτηση που θα την απέφθηνα στο κοινό, σε εσάς, που είστε σήμερα εδώ. Γιατί οι καταστροφικές συνέπειες των παγκόσμιων συστημάτων τροφής λαμβάνουν τόσο μικρή προσοχή στο δημόσιο διάλογο, εφόσον έχουμε αυτές τις πληροφορίες στα χέρια μας, γνωρίζουμε όλα αυτά τα στατιστικά, βλέπουμε την καταστροφή δίπλα μας, για ποιο λοιπόν λόγο δεν δίνεται η προσοχή που χρειάζεται? Αν θα ήθελα... Λόμπι, ακούω. Ψηλά δεν βλέπω, αλλά ακούω. Λόμπι. Ναι, πολύ ωραία. Κάτι άλλο? Ναι, παρακαλώ. Δεν άκουσα. Τα κέρδη των επιχειρήσεων. Όλα αυτά, έλεγχος, άσκηση εξουσίας, ανισότητες, γιατί όπως είπαμε και πριν, όλα αυτά τα συστήματα καταπίεσης συνδέονται μεταξύ τους. Κοινωνικός έλεγχος, λοιπόν, λόμπι, κέρδη. Και κάτι άλλο που θα πρόσθετα εγώ είναι το ΑΕΠ, το GDP. Το GDP είναι ένας οικονομικός δείκτης που μετράει την οικονομική δραστηριότητα στο σύνολό της, μιας χώρας. Αυτό όμως, το GDP δεν είναι δείκτης ευημερίας. Το ότι μια χώρα έχει πολύ ψηλό ΑΕΠ δεν σημαίνει ότι οι κάτοικοι της είναι ευτυχισμένοι. Γιατί ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, ας πούμε, είναι ότι αν σε μια χώρα υπάρξει μια πετρελοκυλίδα, θα γίνουν κάποιες ενέργειες σε αυτή τη χώρα για να το κάνουν reverse όλο αυτό, όμως το ΑΕΠ θα αυξηθεί αυτής της χώρας. Η οικολογική καταστροφή θα υπάρξει όμως. Όταν λοιπόν προχωράμε σε διαφοροποιημένα συστήματα τροφής και σε πιο αναγεννητικές και φυσικές μορφές καλλιέργειας, το ΑΕΠ μειώνεται. Αυτό δεν συμφέρει τους παγκόσμιους ηγέτες. Τώρα, είμαστε vegan. Ας πούμε ότι είμαστε vegan. Ξεκινάμε από αυτό.
Σε ατομικό επίπεδο, πώς συνεχίζουμε, τι έρχεται μετά από το βιγκανισμό? Εγώ θα πρότεινα τα εξής. Αργή ζωή. Τώρα θα μου πείτε, στην Αθήνα, στην Κρήτη, ακόμα και στην Κρήτη, δύσκολο. Δεν μένω στο χωριό, ούτε οι φίλοι μου, ούτε οι φίλες μου. Πώς το καταφέρνουμε αυτό, τι κάνουμε? Εγώ τι θα έλεγα? Θα έλεγα, ας πούμε, να στηρίζουμε μικρές επιχειρήσεις, να στηρίζουμε εναλλακτικά εγχειρήματα παραγωγής τροφής, συνεργατικά εγχειρήματα. Το σημαντικότερο για μένα θα ήταν η οργάνωση, είναι η οργάνωση. Ακόμα και στον ακτιβισμό, το σημαντικότερο είναι να οργανωνόμαστε, να μπαίνουμε σε κοινότητες, vegan κοινότητες, κοινότητες περιβαλλοντικής δικαιοσύνης, περιβαλλοντικούς ακτιβισμούς που έχουν στόχο, ας πούμε, την αντίωση σε σχέδια ανάπτυξης, που καταστρέφουν τις ζωές των κατοίκων και υποβαθμίζουν τα οικοσυστήματα. Μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση είναι η κοινοτική κήπη, για παράδειγμα. Δημιουργούμε λοιπόν κοινότητες, εργαζόμαστε ακόμα και σε επίπεδο πόλης. Ακόμα και σε επίπεδο πόλης, επίσης, συλλογή παραδοσιακών σπόρων. Πώς μπορούμε να περάσουμε, δηλαδή, σιγά-σιγά στην αυτονομία και στην αυτοδιαχείριση της τροφής μας. Αναζήτηση, όπως είπα και πριν, εναλλακτικών αναγεννητικών εγχειρημάτων και στήριξη σε μικρούς παραγωγούς. Και σχετικά με την αυτοδιαχείριση, θα μπορούσαμε, για παράδειγμα, να καλλιεργούμε, γιατί όχι, στα μπαλκόνια, στις ταράτσες, σε μικρά κομμάτια γης, όπου μπορούμε κάπως να νιώσουμε ότι είμαστε λίγο πιο κοντά στην τροφή μας και παράλληλα να πάμε ένα βήμα πιο μπροστά και να σταθούμε ενάντια στα κυρίαρχα συστήματα που παράγουν και μας πουλούν την τροφή μας. Τώρα, σε ένα ανώτερο επίπεδο, εδώ είναι θέμα πολιτικής και πολιτικών, από ανάπτυξη λοιπόν στα συστήματα τροφής. Είναι μια δομική αλλαγή. Είναι μια αλλαγή που έρχεται στη ρίζα. Το κίνημα της αποανάπτυξης σχετικά με τα συστήματα τροφής και γενικότερα βέβαια, μας μιλάει για τη μείωση των οικολογικά καταστροφικών μορφών παραγωγής στις πλούσιες οικονομίες. Έτσι. Μιλάμε για τη Δύση, μιλάμε για δυτικούς πολιτισμούς που είναι αρκετά αναπτυγμένοι οικονομικά. Παραγωγή προσανατολισμένη στην ευημερία των ανθρώπων και του πλανήτη. Μακριά από αγροχημικά, μακριά από όλες αυτές τις καταστροφικές πρακτικές. Ισότιμη κατανομή των εισοδημάτων και των πόρων. Μας το λέει και αυτό η αποανάπτυξη. Ναι, πώς θα γίνει? Δύσκολο και αυτό. Αλλά είναι κάτι που πρέπει να συμβεί, γιατί όταν μιλάμε για καπιταλισμό, μιλάμε για ανισότητα, μιλάμε για μη κατανομή του πλούτου, σωστά. Οπότε όταν συμβαίνει αυτό και οι πόροι δεν κατανέμονται σωστά. Λοιπόν, άρα τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε αλλαγές στο παραγωγικό μοντέλο και αναδιαμόρφωση των συστημάτων τροφής μας σε τοπικό και σε παγκόσμιο επίπεδο. Χρειαζόμαστε μία μετάβαση σε πιο εναλλακτικές, φυσικές και αναγεννητικές μεθόδους καλλιέργειας και παραγωγής τροφής. Εγώ, από τη δική μου θέση, από εδώ τώρα, σήμερα, θα ήθελα να σας προσκαλέσω εσάς να αναζητήσετε αυτά τα εναλλακτικά εγχειρήματα παραγωγής και διάθεσης τροφής, ακόμα και να αυτονομηθείτε στο κομμάτι αυτό με όποιο τρόπο μπορείτε. Και αν θα θέλετε να με συμπεριλάβετε και εμένα σε αυτό το ταξίδι, θα το ήθελα πάρα πολύ, να φτιάξουμε μια κοινότητα ελεύθερης τροφής, ακόμα και σε απόσταση, έστω και επικοινωνιακά στην αρχή, και να αναζητήσουμε μαζί τους τρόπους, ούτως ώστε να μπορέσουμε σε ένα βαθμό να αποδυτικοποιήσουμε μαζί τον τρόπο με τον οποίο σκεφτόμαστε και επιλέγουμε την τροφή μας. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο τέλος, σας έχω προτάσεις για ντοκιμαντέρ και ταινίες και ένα βιβλίο που με βοήθησε πάρα πολύ και στις εργασίες μου και στη σημερινή παρουσίαση. Αυτό από μένα.